Γυναίκα, ρε! Μαλαχός! Άρε, χρυσοχέρι μας! Αγώνα! Εμείς οφείλουμε να είμαστε πατριώτη με έμπρακτα αφοσίωση στην πατρίδα μας, τη μάνα όλων μας. Ο πρώτος άνθρωπος στη γη ήταν Έλληνοι. Οι παλιότεροι σκελετοί που βρέθηκαν ήταν ο Ορανοπίθηκος, ο Μακεδονικός, ο Αρχάνθρωπος της Τριγίας και ο Αρχάνθρωπος των Πετραλών. Από το 11 εκατομμύρια π.Χ. περικαλού. Απ' την Ελλάδα ξεκίνησαν όλα. Ο πολιτισμός, οι τέχνες, τα γράμματα και η δημοκρατία. Στην Ελλάδα αναπτύχθηκε η μηχανική, η υδραυλική, η μεταπληκτική, τα βαλιστική, τα μαθηματικά, η γεωγραφία, το τριφέντεξη, η νομιζήτρα, η ιατρική, η μητροπία και η χύτρα ταχύτητας. Το ξέρεις εγώ, μα, ότι είχαμε χύτρες ταχύτητας από το 2700 π.Χ. Πύραυνος ήταν η ονομασία του αρχαίου ελληνικού σκεύους. Συμπόρους οργανωματιζούμενοι. Λέμε για μοναδικές εφευρές. Αν και δεν μ' αυτά. Τα υπολείπητήρια του Λαυρίου. Η πτάμενη μηχανή του Αρχίτα. Η τεχνητή γελάδα της Πασιφάης. Ξαναπείς, πώς λεγόταν το πρώτο ρομπότ? Το άλλος. Ήταν η ονομασία. Και ήταν ελληνικό. Μοναδική εγκέφαλη προγόνη μας. Ξαναπείς, ποια η σχέση της Παναγίας με τις θεές Ίσιτα και Δήμητρα, έξι έτσι. Πού να μου χάθεις το μάτι. Του γυρισμού, σαν έρθει η ώρα που το αρχαίο γνωμένο χαρέσει. Πως σαν οι ηγμοί θα ακούγονται οι βροντές και αστραπές. Τα βουρκωμένα μάτια κάποιου πανάρχαιου θεού που έχει λησμονηθεί. Αχ, αυτές οι θυσίες! Ήμασταν οι άρχοντες του κόσμου, του άπαν σύμπαν. Και τώρα μας πηδάνε, μακριά να μας πηδάνε. Δεν καταλαβαίνεις, δεν σου λέω. Μπορείς, σου διαβάσω τώρα και καταλάβεις. Αλλοδαπό κτίνους, βιάζει γιαγιά στην Εύβοια. Βιάζει γιαγιά στην Εύβοια, ρε. Αριστερίστρια καθηγήτρια, επιβάλλει στα παιδιά μας να γράφουν λέξεις στα αλβανικά. Αλβανοί μαθητές εκβιάζουν Ελληνίδες μαθήτριες. Με τα πνίξεις την καρδάρα με το βάλεμο. Και μετά, λένε εμάς ρατσιστές. Πακιστάνοι και βατεύουν σε γυναίκες μας. Αφγανοί φτύνουν τη σημαία μας. Εάλλου Ελλάς. Εάλλου. Αν κάνω εδώ, επιβάλλουν στα παιδιά μας νέα γραμματική του σχολείου με κατάργηση φωνιέντων. Στο πέτρο συλλέξω, για να μην ξέρω Έλληνας από πού κατάγεται. Απαιτείται τώρα με επιστροφή των αρχαίων ελληνικών σχολεία. Όχι ένα γκρίκλις, όχι ένα γκρίκλις. Γάμω τα λιμάνια σκύλα, Τούρκος καλός. Ωραία πρόσεχε. Πας μη Έλλην. Όξω εξάγει από την Ελλάδα. Όξω να μπορεί λίγο προσοχή από την Θράκη. Πάλι με χρόνους μου καιρούς. Πάλι δικά μας θα είναι. Η Μάγια. Η Μάγια δεν είναι. Όχι όπως είναι και αυτός Έλληνα. Η Ατλαντίδα ήταν ελληνική γύρω. Μου είχε πια καράτε, πια καράτε. Ζήτη ο Αρχαίλληνος Μάγια πάει. Θα κάνουν λίγο εντάξει. Μες πάθια. Θα μας δείξουνε κι αυτά με τη σγεία στα λιθάρια. Είμαστε γελάκια της θύρας. Οι πόντες της καταιγίδας. Ο μπρος. Τραγόμορφος σε πρόβαλε. Του μύθινος αργός. Σατανικά υπέροχος ο Μέγας Παν. Αχ, αυτός αιώνιος κυβερνήτης. Ο Μέγας Παν. Κάτσε. Κάτσε να σε χρήσω να πολεμιστεί. Κάτσε κάτω. Ορκίζουμε. Όχι έτσι ρε γομάρ, κάτσε καλέ. Πόρα πόρα. Πάνε, το κουλός, πάνε. Ορκίζουμε να είμαι... Όχι έτσι ρε γομάρ, αρχιλινικά ρε γομάρ. Το κουλός πάνε, εκεί. 60 μοίρες να κοιτάει το ίδιο. Θα βάλω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ορκίζουμε να είμαι πιστός στο αίμα μου,
Και στη γη μου. Γιατί στο αίμα μου είναι η γη μου. Και στη γη μου είναι τα λείψανα των προγόνων μου. Ορκίζομαι να μην πιστώσω στους αδελφούς μου το ίδιο αίμα. Γιατί θα κάνει φιλόφιλο. Που καταλαβαίνεις μόνος του μάχη. Η αγέλη μας αντιστέκεται στους πολυάριθμους στρατούς των κατώτερων φυλών. Ο αδύναμος φοβάται τη μάχη. Ο δυνατός ορμάει σ' αυτή. Είσαι έτοιμος ακόμα. Πάμε τώρα, έχουμε πόλεμο. Μισό λεπτό να φέρω τα παλέτα, Δυνατά όλους τους μαύρους του Κονγκό. Δεν θα αφήσω εγώ κανένα ζωντανό. Χαροπάμε ένα μαχαίρι στο πλευρό. Θα τους σπάσουν τα πλευρά, θα τους βγάλουν τα μυαλά, θα τους